Γεια σας. Απόψε μαζί μας είναι ο Γιώργος Λάβδας. Φωτογράφος, εκδότης, καθηγητής. Καλώς ήρθες, Γιώργο. Γεια σου, Τάκη. Για πες μας, από ποια ιδιότητα να ξεκινήσουμε πρώτα. Ουσιαστικά νομίζω ότι το μεγαλύτερο ενδιαφέρον το έχουν οι αντιλήψεις. Ετοιμάζομαι έτσι κι αλλιώς το 16ο τεύχος. Να τα κατοστήσετε και παραπάνω. Να είσαι καλά. Και νομίζω ότι έχουμε μια άλλη πρόταση στον χώρο της φωτογραφίας. Και αυτό αξίζει έτσι, ο κόσμος να το αγκαλιάσει. Οι φωτογράφοι, οι καλλιτέχνες που δρούν και στην Ελλάδα αλλά και στο εξωτερικό ήδη έχουν δώσει μια μεγάλη βαρύτητα στο περιοδικό μας με τις συμμετοχές τους. Βέβαια, χωλένουμε ακόμη στους δημόσιους φορείς, στο Υπουργείο Πολιτισμού, το οποίο αποφέρει. Δυστυχώς τα γραναζώματα του κράτους και των κυκλωμάτων είναι μεγάλα και δύσκολα. Ελπίζω ότι κάποια στιγμή θα κερδίσει η υγεία στον χώρο και αυτό της φωτογραφίας. Μακάρι. Για πες μας, πότε ξεκινάνε οι αντιλήψεις, το πρώτο περιοδικό πότε εκδίδεται? Εδώ υπάρχει μια συνάντηση ουσιαστικά του Σατόγλου του Παύλου, της Γεωργίας Χατζιωάννου και εμένα, στον χώρο της εκπαίδευσης που διδάσκαμε και οι τρεις το 2004 στο ΙΕΚ της Μεταμόρφωσης, στο τμήμα φωτογραφίας που τότε το ΙΕΚ, δημόσιο ΙΕΚ τότε. Και είχα κάνει μια πρόταση στα παιδιά, επειδή πέρασαμε όμορφα, με την έννοια είχαμε μια πολύ καλή συνεργασία με τους συναδέλφους. Είπαμε ότι αυτή η καλή παρέα να μην χαλάσει και να μας συνδέσει κάτι όμορφο. Το βρήκατε, νομίζω ότι αυτό ήταν η κύρια αφορμή. Ξεκινήσαμε τις αντιλήψεις. Μετά από ένα χρόνο περίπου έρευνα αγοράς που είχαμε κάνει, πήραμε τις κατευθύνσεις τις βασικές από το χώρο της φωτογραφίας, ρωτώντας και τους σπουδαστές και τους δασκάλους της φωτογραφίας, αλλά και τους ανθρώπους που έχουν σχέση γενικότερα με τα αναλώσιμα προϊόντα και όχι μόνο, στον χώρο της φωτογραφίας στην Ελλάδα. Και έτσι γεννήθηκαν οι αντιλήψεις. Οι αντιλήψεις. Ένα περιοδικό με πάρα πολύ καλά τυπώματα, είδα κτλ. Ποια είναι τα κριτήρια για να φιλοξενήσετε κάποιους φωτογράφους? Σε κάθε τεύχος προαναγγέλουμε το επόμενο που είναι σε 3 μήνες, προαναγγέλουμε το θέμα. Υπάρχουν τεύχοι που έχουμε προαναγγείλει και λίγο πιο μετά. Αν και εφόσον μας έχουν οριστικοποιήσει κάποιοι συνεργάτες τη θεματολογία την οποία θα έχουμε. Γιατί το μυστικό αυτή τη στιγμή, το οποίο εμείς θέλουμε να λειτουργήσει στο περιοδικό αυτό, είναι να λειτουργήσει το εμείς. Που όπως γνωρίζεις, Τάκη μου, είμαστε σε δύσκολους καιρούς. Το εγώ δεν περισσεύει καθόλου. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, εμείς είμαστε το εμείς και προσπαθούμε να το κάνουμε στην πράξη. Γι' αυτό και βάλαμε και τον τίτλο Αντιλήψεις. Καταγράφονται φωτογραφικές τάσεις από όλο το φωτογραφικό χώρο στην Ελλάδα, τουλάχιστον. Ξέρουμε ότι υπάρχουν διάφορες τάσεις.
αλλά και όχι μόνο. Και στο εξωτερικό το ίδιο. Ήδη στην κατεύθυνση αυτή θα γνωρίζεις ότι έχουμε κάνει φωτογραφικές ομάδες, όπως είναι το Φωτογραφικό Κέντρο Θεσσαλονίκης, έχουμε φιλοξενήσει, με ένα τεύχος που του είχαμε αναθέσει τόπους και τρόπους λατρείας με τη θεματολογία της συγκεκριμένη. Τότε η Αθήνας, το τμήμα φωτογραφίας και συγκεκριμένα το τμήμα της διαφήμισης του ΤΕΙ Αθήνας, το οποίο του είχαμε αναθέσει ένα τεύχος σχετικά με αυτό το αντίστοιχο που παρουσίασαν πτυχιακές εργασίες των φοιτητών. Επίσης, στη Laika Academy, η σχολή φωτογραφίας που είναι ιδιωτικό, η ΕΚ, αναθέσαμε και εκεί ένα τεύχος με θέμα φωτογραφία κοινωνικού προβληματισμού. Είσαστε ευρυγόνοι, νομίζω. Αυτό ακριβώς που θέλουμε είναι να πετύχουμε οι αντιλήψεις να έχουν πραγματικά πολλές απόψεις στον χώρο της φωτογραφίας. Να μην είμαστε μονολυθικοί. Δεν θέλουμε να κάνουμε ένα λαβδάκι ή ένα. Δηλαδή θέλουμε να κάνουμε πραγματικά καταγραφή το τι είναι η φωτογραφία αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα. Γιατί αυτό που γνωρίζεις είναι ότι λειτουργούν παρέες, κυκλώματα κτλ. Εμείς θέλουμε να πούμε στους Έλληνες ότι η φωτογραφία είναι αυτή. Έξω από τα κυκλώματα, έξω από τις παρέες. Ελπίζουμε αυτό να συνεχίσουμε να το κάνουμε και να αντέξουμε στον χρόνο. Ένα άλλο κομμάτι που παρατηρώ είναι ότι τα layout, εν πάση περιπτώσει, είναι διαφορετικά. Δηλαδή, έχουμε ένα το οποίο είναι χειρόγραφο, είπαμε ένα περιοδικό. Έχει γραφεί όλα με το χέρι, δηλαδή δεν είναι τυπωμένο με μηχανή. Η γραμματοσυρά. Ουσιαστικά, παρότι έχουμε κάποιους περιορισμούς, θα γνωρίζεις πολύ καλά ότι λόγω του ότι έχουμε αυτή την ατέλεια από το Υπουργείο Τύπου, ώστε στους συνδρομητές μας να έχουμε ένα μικρότερο κόστος για την αποστολή. Μας περιορίζει λοιπόν στο εξώφυλλο του Υπουργείου Τύπου ότι πρέπει να κρατήσουμε το λογότυπο όπως είναι. Από εκεί και πέρα, όλα τα τεύχη είναι μια διαφορετική πρόταση. Δηλαδή, είναι αυτό που λέμε μια γκαλερί η οποία παρουσιάζει μια φωτογραφική ενότητα. Και αυτή η γκαλερί τυπωμένη σε ένα περιοδικό, νομίζω ότι δίνει μια άλλη νότα στη φωτογραφία, μια άλλη άποψη στα δρόμενα της φωτογραφίας στην Ελλάδα, αλλά και το... Είναι αλήθεια και φαίνεται δηλαδή. Όπως το άλλο που έχετε κομμένες στις γωνίες. Το στρογγυλό, εν πάση περιπτώσει. Ακριβώς. Έχουμε κάνει καινοτομίες, νομίζω, και αυτό που λες στις γωνίες. Αυτό, λόγω χάρη, είναι το 14ο τεύχος, το οποίο ουσιαστικά, όπως βλέπεις, οι γωνίες δεν το κάναμε για ένα προσωπικό μας βίντεο και τις κόψαμε. Απλά μπήκε από τον τίτλο που μας κατήφθηνε. Δηλαδή, έχουμε χωροστάσεις, χορός. Το τεύχος είναι ο χορός. Εδώ, λοιπόν, θέλαμε να κάνουμε ένα τεύχος που να χορεύει. Πώς θα το κάναμε αυτό? Στρογγυλό δεν θέλαμε να κάνουμε το layout, λόγω του ότι δεν θα μπορούσε να αρχιοθετηθεί και θα υπήρχε μια δυσκολία στην αρχιοθέτηση. Βρήκαμε λοιπόν και κόψαμε λίγο τις στρογγυλάδες, ώστε να δείξουμε λίγο τον κύκλο και ταυτόχρονα, αν το παρατηρήσουμε, βλέπουμε ένα D. Είναι από το dance, που σημαίνει χορός, ακριβώς από την αγγλική λέξη. Λοιπόν, και βέβαια εσωτερικά, ανοίγοντας το τεύχος, αρχίζει το περιοδικό ανά 8 σελίδες και γυρίζει κατά 90 μοίρες. Δηλαδή, εδώ ακριβώς αρχίζει και παίρνει 90 μοίρες στροφή και ξανά το ίδιο, ούτω καθεξής, άλλες 90 μετά από 8 σελίδες. Μετά ξανά και στο τέλος κάνει ένα πλήρη κύκλο. Ας πούμε, έχει την τάση να χορεύει. Και φτάνει ακριβώς. Κάνει ένα πλήρη κύκλο. Όπως και ο χορός, άλλος θα γνωρίζουμε ότι είναι κύκλος. Δεν χορεύει κανένα στην ευθεία, δεν ξεκινάμε. Άλλως θα είχαμε φτάσει και εγώ στο άπειρο. Ο χορός λοιπόν είναι κύκλος. Η κυκλική λοιπόν αυτή κίνηση αποτυπώνεται, γι' αυτό και ουσιαστικά ήταν αυτή η αφορμή που το κάναμε αυτό.